Και άλλο ένα Plan D ξεκινάει. Και ήρθε η ώρα να αλλάξουμε νησί. Επόμενος σταθμός, το νησί Φουλιντού. Επίσης μάθαμε ότι επειδή εδώ οι ντόπιοι δεν μπορούν να χτίσουν, δεν τους αφήνει το κράτος να χτίσουν ξενοδοχεία. Όλα τα ξενοδοχεία που υπάρχουν στα τοπικά νησιά συνήθως είναι από τους πλούσιους επιχειρηματίες οι οποίοι δεν μένουν στα νησιά των ντόπιων και συνήθως ασχολούνται με την πολιτική, οπότε μπορούν να πάρουν τις άδειες για να χτίσουν. Γι' αυτό το λόγο οι ντόπιοι επειδή δεν μπορούν να χτίσουν δεν δουλεύουν και πολύ, γιατί δεν έχουν ανάγκη τα χρήματα. Πρέπει με τις δουλειές που κάνουν παίρνουν περίπου 100-200 ευρώ από τα φιλοδορήματα κυρίως, γιατί δεν πληρώνουν ούτε νερό, ούτε φαγητό, ούτε ηλεκτρισμό, τίποτα απολύτως, ούτε φόρους, δεν πληρώνουν απολύτως τίποτα. Και μου είπε εδώ ένας φίλος πίσω ντόπιος ότι είναι τόσο ήρεμο το νησί γιατί κιόλας δεν υπάρχει ούτε ένα αμάξι, ούτε ένα μηχανάκι. Έχει όλο το νησί μόνο 3 τρίκυκλα για να εξυπηρετεί τις δουλειές του νησιού και τις βάρκες τους, τίποτα άλλο. Γι' αυτό είναι τόσο ήρεμα και γαλήνια. Αφού εξερευνήσαμε το νησί, πάμε να κάνουμε μία από τις πιο δυνατές εμπειρίες. Απολαύστε!
είδαμε στο βυθό πριν από λίγο. Thank you. Έχει και σαλάτα μαζί. Πόσο έκανε αυτό? $10. Μόνο. Τελευταίο πρωινό στο νησί του Αφολιντού. Εδώ πίσω μου είναι το κέντρο υγείας της πόλης. Γιατρό δεν έχει, είναι ένας Ινδός που έχει γνώσεις περί ιατρικής που μένει εδώ στο νησί, οπότε αν χρειαστεί κάτι βοηθάει. Το ασθενοφόρο το έχει ένα παλικάρι εδώ που μας είπανε, το οποίο αυτή τη στιγμή λείπει, είναι στο στρατό, στο Μάλε, στην πρωτεύουσα. Οπότε το ασθενοφόρο έχει πάρει και τα κλειδιά μαζί. Τους ρωτήσαμε βέβαια γιατί υπάρχει στρατός και δεν υπάρχει ναυτικό, γελούσανε, δεν ξέρανε. Απορία θέλω αν ξέρετε εσείς να μου απαντήσετε, γιατί έχουν στρατό και όχι ναυτικό. Αλλά εντάξει, συνεχίζουμε.